Γεια σας. Για πέστε μου αλήθεια, πόσοι από εσάς θα είχατε το κουράγιο να ξεκινήσετε να επισκευάσετε αυτό το παράθυρο? Εγώ αποφάσισα να το δοκιμάσω, όπως είχα κάνει και στο προηγούμενο βίντεο μου με τα παντζούρια. Και αν θέλετε, μείνετε μαζί μου να δείτε τη διαδικασία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να αφαιρέσω τα τζάμια. Χρησιμοποιώντας ένα σκαρπέλο, ξεκολλάω με προσοχή τους ξεραμένους από πολλά χρόνια στόκους. Δεν βγαίνουν εύκολα και μένουν κάποια υπολείμματα, αλλά θα τα βγάλω αργότερα. Σκοπός μου τώρα είναι να βγουν γερά τα τζάμια, γιατί θα τα ξαναβάλω. Όταν φύγουν όλοι οι στόκοι, με ένα κόφτη βγάζω ένα-ένα τα προκάκια και ελευθερώνω τα τζάμια ώστε να βγουν εύκολα και γερά. Μετά πρέπει να βγάλω τους μεντεσέδες και τους σύρτες από τις κάσες. Οι σύρτες είναι στερεωμένοι με καρφάκια και με λίγη προσοχή βγαίνουν σχετικά εύκολα. Οι μεντεσέδες όμως είναι πρόβλημα, γιατί οι βίδες είναι ίσχυες και δεν πιάνονται εύκολα. Εάν δεν χαλάσει η εγκοπή, δεν πρόκειται να βγουν χωρίς να γίνει ζημιά στο ξύλο. Εγώ, όταν δυσκόλεψα τα πράγματα γιατί κάποιες ήταν κολλημένες, βρήκα τη λύση. Σε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο άνοιξα μια τρύπα όσο το κεφάλι της βίδας και το έβαλα πάνω στην κάσα για προστασία. Έτσι δεν θα την κάψω με πιστόλι θερμού αέρα που θα χρησιμοποιήσω για να ζεστάνω την κολλημένη βίδα και να γυρίσει με το κατσαβίδι. Με αυτόν τον τρόπο έβγαλα και τα 4. Τα τοποθέτησα όλα μαζί σε ένα πλαστικό και τα άλυψα με διαβρωτικό. Μετά σειρά έχουν τα δύο πηχάκια που έχουν τα δύο παράθυρα στις άκρες. Θέλω να τα αφαιρέσω για να τα τρίψω εύκολα και αυτά, αλλά και τις κάσες από κάτω για να γίνουν τέλεια. Αυτά είναι καρφωμένα με πρόκες και θέλουν προσοχή για να μην χαλάσουν. Τελικά τα έβγαλα γερά και τα δύο. Και τώρα αρχίζει η πραγματική δουλειά. Πρέπει να αφαιρέσω το χρώμα από παντού. Σε αυτό το παράθυρο αποφάσισα να χρησιμοποιήσω πιστόλι θερμού αέρα, γιατί η μέθοδος με το διαβρωτικό που δοκίμασα σε προηγούμενο βάψιμο με απογοήτευσε. Τα διαβρωτικά είναι οικολογικά πια και δεν σηκώνουν εύκολα τα χρώματα, άσε που είναι και ακριβά. Το πιστόλι θερμού αέρα σε ξύλινες επιφάνειες κάνει θαύματα. Φουσκώνει βερνίκια και λαδομπογιές πολύ εύκολα και με μια σπάτουλα η δουλειά γίνεται γρήγορα. Τις ίσχυες επιφάνειες λοιπόν, δουλεύοντας προσεκτικά, τις καθάρισα εύκολα. Τώρα εσωτερικά, εκεί που έχει κούρμπες, με μια σειρματόβουρτσα και με το θερμό αέρα πάλι, γίνεται δουλειά. Τα πολλά φεύγουν εύκολα. Όταν τελείωσα και τα δύο παράθυρα, ήρθε η ώρα για τα παλώματα όπου χρειάζονται. Όπου έχει σάπια τμήματα το ξύλο, τα αφαιρώ με όποιο τρόπο μπορώ. Όταν είναι μικρά με τρυπάνι, σκαρπέλο ή μαχαίρι. Τα πιο μεγάλα κόβω με το πολυεργαλείο όλα τα σαθρά και φροντίζω να απομακρυνθούν. Δεν με νοιάζουν οι πληγές, γιατί θα τα κλείσω πάλι με ξύλο και θα τα στοκάρω. Ο στόκος που χρειάζομαι για τις μεγάλες πληγές είναι χοντρό πριονίδι ανακατεμένο με κόλλα ξύλου. Δεν είχα όμως χοντρό πριονίδι, οπότε εύκολα δημιούργησα κόβοντας με το αλυσοπρίωνο ένα ξύλο που προορίζεται για τη σόμπα. Στη μεγάλη τρύπα βρήκα ένα πηχάκι, το έκοψα για να την κλείσω στο περίπου και με την κόλλα που έφτιαξα θα γίνει πιο γερό και από ξύλο ακόμη. Έτσι λοιπόν στοκάρισα και τις δύο γωνίες. Όταν τελείωσα, τις έδεσα με ένα σύρμα για να μείνουν σταθερά μέχρι να στεγνώσει η ατλακόλ. Στην άλλη γωνία, αφού καθάρισα το ξύλο από τα σαθρά, έβαλα πριονίδι και εκεί. Όπου τα παράθυρα είχαν τρύπες και είχαν πάρα πολλές αποπρόκες, τις στοκάρισα με ξυλόστοκο. Γενικά, τις μικρές χαραμάδες τις έκανα με ξυλόστοκο. Κάποιες, για να πιάσει καλύτερα ο στόκος, τις άνοιξα λίγο με ένα τρυπάνι και τις στοκάρισα. Τώρα τα αφήνω για την άλλη μέρα για να ξεραθεί η κόλλα. Ήρθε η ώρα για το πρώτο τρίψιμο. Σε αυτή τη φάση χρησιμοποιώ, ανάλογα με την κατάσταση του ξύλου, ή τον τροχό ή ένα πιο μεγάλο τριβείο από αυτό που είχα την προηγούμενη φορά. Στην αρχή βάζω 60 γυαλόχαρτο και κάνω όλες τις επιφάνειες. Και εδώ τα ίσια μέρη είναι τα πιο εύκολα. Κάνω γύρω-γύρω και ενδιάμεσα τα ίσια και μετά γυρίζω το παράθυρο όπως με βολεύει κάθε φορά και κάνω με την πατέτα μου τα εσωτερικά μέρη. Χρησιμοποιώ όλα τα μέσα που έχω για να καθαρίσω τα χρώματα από παντού και να κάνω λίες στις επιφάνειες. Εν τω μεταξύ, τα μεταλλικά εξαρτήματα τα είχα αλείψει με διαβρωτικό και τώρα θα τα γυαλίσω. Πιο εύκολο βρήκα να τα σφίξω σε μια μέγενη και να τα τρίψω με γερή σειρματόβουρτσα. Με τον τροχό προσεκτικά έτριψα τους μεντεσέδες και τους σύρτες μέχρι να καθαρίσουν. Όταν τα τελείωσα όλα, τους έριξα πάλι αντισκουριακό με λάδι μέχρι να τα βάλω στα παράθυρα. Την άλλη μέρα άρχισε η τελική φάση. Έπρεπε να επαναλάβω τα τριψίματα, μία φορά με 80 γυαλόχαρτο σε όλες τις επιφάνειες, άλλα με το τριβείο και άλλα με το χέρι. Όπου είχε μείνει λίγο χρώμα σε γραμμώσεις του ξύλου, βοηθάει το πιστόλι με τη βούρτσα. Όταν τελείωσα και τα δύο, τα πέρασα ακόμη ένα χέρι τρίψιμο με 100 γυαλόχαρτο. Αφού θα βάψω με βερνίκι, δεν βάζω και πιο ψηλά, σταματάω στο 100. Τώρα ξεσκόνισμα και ώρα να δω τι έκανα. Περνάω πρώτο χέρι βερνίκι και τα δύο παράθυρα. Τα αφήνω να στεγνώσουν και μετά τοποθετώ πάλι στη θέση τους μεντεσέδες. Μετά βάζω και τα δύο σιτάκια στη θέση τους. Νομίζω είναι όμορφα και μου αρέσουν. Δεν θα έβαζα καινούρια και να μου τα χάριζαν. Μετά τοποθετώ ξανά στη θέση τους τα πηχάκια. Τα βιδώνω και όπου έμεινε κάμια τρύπα γιατί είχαν αρκετές, την ξαναστοκάρω και την κλείνω. Επίσης, βάζω στόκο ξανά όπου χρειάζεται, γιατί όλο και κάποια τέλεια μένει. Όταν έτριψα ξανά τα νέα στοκαρίσματα,
Πέρασα δεύτερο χέρι βερνίκι τα παράθυρα. Μέχρι να στεγνώσουν, θα καθαρίσω τα τζάμια από τα χρώματα που έχουν στις άκρες. Τους έβαλα διαβρωτικό αφού είχα και μετά από 20 λεπτά τα καθάρισα με μια σπάτουλα. Όταν δεν τέλειωσα με ένα πανίκια διαλυτικό, καθάρισαν και γυάλισαν. Και τώρα η τελευταία δουλειά. Έβαλα τα τζάμια στη θέση τους και τους κάρφωσα 4 προκάκια στο καθένα, ένα στην κάθε πλευρά. Μετά τα έκοψα με το κόφτη ίσα να κρατάνε το τζάμι. Εδώ πιο όμορφο θα ήταν αν είχα πηχάκια να τους βάλω γύρω-γύρω. Ή να βάλω τζαμόστοκο, αλλά δεν είχα και αποφάσισα να βάλω στόκο. Χρειάστηκε λίγη προσοχή να τον απλώσω γύρω-γύρω στο κάθε τζάμι και στο τέλος με μια σπάτουλα έκανα τις λεπτομέρειες. Και επιτέλους τέλος. Είναι έτοιμα. Τώρα θα ήθελα τη γνώμη σας. Άξιζε? Εμένα μου αρέσει αυτό το παλιό που εκπέμπουν. Είμαι ευχαριστημένος. Έχω κάνει και τα υπόλοιπα 3 παντζούρια που είχα αφήσει στο άλλο βίντεό μου και σε λίγες μέρες θα σας τα δείξω. Γεια και χαρά σας.